Εγώ είμαι ο Γάιδαρος. Σε παρακαλώ, μπορείς να μου ξύσεις λίγο τα καπούλια? Τι να κάνω? Να μου ξύσεις λίγο τα καπούλια. Εγώ ο Γάιδαρος είμαι. Ναι, καλά. Θα γυρίσω. Γιαγιά, ω γιαγιά. Θεία, εάν έβρε σε παρακαλώ. Εσάς μιλάω. Ξύστε μου λίγο το καπούλι. Ποιος είσαι εσύ? Ο Γάιδαρος. Ποιος? Ο Γάιδαρος. Ο Γάιδαρος εσύ. Εγώ σου μιλάω, ξύστε μου λίγο πίσω από τα καπούλια. Εκεί με τρώει. Μιλάνε γαϊδούρι. Εγώ δεν έχω τι να κάνω. Ξύστε μου λίγο, μη φάει. Ο Γαϊδούρι μιλάει. Ξύστε μου λίγο και στο ζαμάκι. Ο Γαϊδούρι μιλάει. Είναι πολύ μεγάλη. Θα φωνάξω την αστυνομία να σε κλείσει μέσα. Γεια σου ρε Μπάρμπα. Ω Μπάρμπα. Γεια σου Μπάρμπα. Μη με τράζεις. Εγώ είμαι ο Γάιδαρος που σου μιλάει. Ξέστε λίγο τα καπούλια. Μη με τράζεις, θα σε κλωτσίσω. Γεια σου Μπάρμπα. Εγώ είμαι ο Γάιδαρος. Τι φτιάχνεις, καλά είσαι? Γεια σου ρε Μπάρμπα. Με το σκύλο. Έλα να κλείσω εδώ. Δεν ακούω. Γεια σου ρε Μπάρμπα. Εγώ είμαι εδώ, ο Γάιδαρος. Ξύσετε λίγο στο καπούλι σου παρακαλώ. Τι είπες? Εδώ, από πίσω ξύσετε. Εδώ τώρα που γύρισα εκεί. Αυτός μιλάει. Αλήθεια μιλάει, ελάτε να δείτε. Κατέβας πιο κάτω. Μιλάει. Σε είπε Μπάρμπα. Σε είπε Μπάρμπα. Παιδί μου. Παιδί μου με λέει. Εμένα με είπε Μπάρμπα. Δαιμονισμένο θα είναι.